η Ξένια με ζάλισε να κάνω ένα hangout, αλλά αυτό που θέλω να κάνω εγώ είναι να hang myself. Γιατί αυτή η περίοδος είναι πάρα πολύ δύσκολη για την Κύπρο, όχι μόνο για την Κύπρο, για όλους είναι, αλλά για την Κύπρο είναι 3 φορές πιο δύσκολη, γιατί είμαστε και μικρούλιδες, κατάλαβες. Τέλος πάντων, αναμένουμε την Τρόικα να έρθει, αναμένουμε να έρθουν οι καλύτερες μέρες. Οι καλύτερες μέρες δεν θα έρθουν ποτέ από ό,τι φαίνεται. Όχι, δεν είμαι πεσημιστή, όχι. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος άνθρωπος, σε σημείο που πολλοί μου λένε ότι έχω πέσει στη μαρμίτα της αισιοδοξίας, αλλά όπως καταλαβαίνεις πρέπει η μαρμίτα να ήταν και λίγο μεγάλη. Κατά τα άλλα, εντάξει, εργαζόμαστε, δουλεύουμε 3 φορές περισσότερο από ό,τι δουλεύαμε όταν πριν την Τρόικα. Ακόμα δεν έχει έρθει, που να έρθει κιόλας. Να περάσουμε καλά. Και έτσι εδώ πέρα σκέφτηκα να κάνουμε ένα hangout να τα λέμε. Hangout λέγεται αυτό, ναι. Να τα λέμε, να βγάζουμε τα σοψυχά μας, τα αποθυμένα μας και να περνάμε καλά, βρε αδερφέ. Τουλάχιστον προσπαθούμε να περνάμε καλά, να λέμε κανένα καλαμπουράκι, κανένα αστιάκι. Αν έχω κέφι να φέρω και κανέναν άλλο μαζί μου, να πίνουμε κανένα κρασάκι, γιατί μόνο αυτά μας έχουν μείνει. Τι άλλο μας έχει μείνει στη ζωή, άλλωστε. Λίγα πράγματα. Σεξ. Ναι. Φαγητό. Απλό. Αλκοόλ. Πολύ. Και πολλή δουλειά επίσης. Και μπορούν να συνδυαστούν όλα αυτά μαζί. Ναι. Γιατί στη δουλειά κάνεις σεξ και χωρίς να το θες. Επειδή δουλεύεις πάρα πολύ, πίνεις πολύ για να ξεχάσεις τι έχεις κάνει ή τι έχεις να κάνεις και γενικότερα είναι όλο αυτό. Το τρίπτυχο που σου είπα πριν. Λοιπόν, τώρα θα σε χαιρετήσω γιατί είπα και πάρα πολλά και δεν έχω και ένα χαρτί που να σημειώνω και τι έχω πει και τι θέλω να πω και τι θα βγει από αυτό. Οπότε θα είναι οι σκέψεις μια τρελής ή στις σκέψεις της τρελής. Αυτά. Γεια σου.